είναι και αυτοδύναμος. Και ξέρετε γιατί? Γιατί πολύ κατηγορηθήκαμε, θεωρώ εγώ παραλόγως κατηγορηθήκαμε, ότι αυτό συνιστά αλαζονία. Δεν συνιστά αλαζονία. Αντίθετα, συνιστά αναγκαιότητα. Το να είσαι αυτοδύναμος σημαίνει ότι το πρόγραμμα για το οποίο δεσμεύεσαι θα το εφαρμόσεις κιόλας. Εάν βάλεις συνέτερους την άλλη μέρα, αυτό σημαίνει ότι θα βάλεις νερό στο κρασί σου, ότι θα είσαι όμηρος των ισορροπιών που θα υπάρχουν μέσα σε μια κυβέρνηση συνεργασίας, συνεταιρισμού, και επομένως θα ξαναγυρνάμε σε μια λογική φούρνου του Χότζα. Θα γυρνάμε γύρω-γύρω κατά που θέλει ο καθένας να πάει την πολιτική του. Έτσι δεν κυβερνιέται η χώρα όμως. Μόνο που οι αριθμοί δεν βγαίνουν για την αυτοδυναμία από ό,τι καταλαβαίνουμε. Εγώ θα σας πω ένα στίχο. Ή εν πάση περιπτώσει δεν έβγαιναν μέχρι πρότινος, για να είμαστε ακριβέστεροι. Ναι, θα σας πω ένα στίχο της Πάτη Σμιθ. Και αναρωτιέται κανείς, δεν πρέπει να έχεις έτοιμο και ένα άλλο σχέδιο? Δηλαδή, αν δεν βγει η αυτοδυναμία στον δρόμο, βεβαίως, θα σας απαντήσω και στα δύο, όσο πιο σύντομα γίνεται. Θα είμαι περιεκτική. Υπάρχει ένα στίχος ενός τραγουδιού που μου αρέσει πάρα πολύ, που λέει: οι άνθρωποι έχουν τη δύναμη. Οι άνθρωποι έχουν τη δύναμη. Στις 6 Μαΐου οι άνθρωποι έχουν τη δύναμη να τα αλλάξουν όλα. Οι άνθρωποι έχουν τη δύναμη να πούν πώς θα κυβερνηθούν, με ποιο τρόπο και με ποια μέσα. Και εμείς την επόμενη μέρα είμαστε υποχρεωμένοι να ακούσουμε τη φωνή τους. Είναι καλύτερα όμως, λέμε εμείς, με τη φωνή της κοινής λογικής, να είμαστε αυτοδύναμοι, γιατί ένα πρόγραμμα το οποίο είναι ανώθευτο μπορεί να εφαρμοστεί με μια ομοιογενή ομάδα κοινοβουλευτική, η οποία το πιστεύει και η οποία μπορεί να το εφαρμόσει. Κάτι το οποίο δεν πιστεύουν οι άλλοι και είναι προϊόν συζητήσεων κάτω από το τραπέζι την επόμενη μέρα, και όπως σας είπα, εκπτώσεων και όρων, δεν νομίζω ότι βοηθάει. Αυτό λέω. Εάν όμως συμβεί, βεβαίως κανείς δεν είναι παράλογος, όλοι είμαστε λογικοί άνθρωποι, θα υποχρεωθούμε να εφαρμόσουμε αυτό που θα μας πει ο ελληνικός λαός. Αρκεί να μην μας πούν κάποιοι την επόμενη μέρα ότι θέλατε εκλογές για να πάτε προς το καλύτερο, δεν θέλατε την κυβέρνηση Παπαδήμου και τους τεχνοκράτες, και να που οδηγηθήκατε σε ακυβερνησία, σε ασυνεννοησία και σε πύργο της Βαβέλ. Αυτό νομίζω ότι ο ελληνικός λαός δεν πρέπει να το επιτρέψει. Κύριε Τσιρόνη, θέλω τον κύριο Τσιρόνη μια απάντηση μας σωστά για το θέμα της συνεργασίας. Πριν πάω στον κύριο Χαλβατζή, κανονικά στον κύριο Χαλβατζή θα πηγαίνω. Αλλά κύριε Τσιρόνη, για τη συνεργασία θέλουμε την απάντησή σας, γιατί ακούστηκε και αυτό τις τελευταίες 48 ώρες έντονα από τον κύριο Βενιζέλο, η φιλοευρωπαϊκή συνεργασία μετά την κάλπη. Τι κυβέρνηση θα έχουμε, δηλαδή, τι χαρακτηριστικά πρέπει να έχει αυτή η κυβέρνηση? Η χώρα έχει συγκεκριμένες δεσμεύσεις μέσα από ένα πρόγραμμα σταθερότητας και ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας, και νομίζω ότι εφαρμόζοντας αυτό το πρόγραμμα και υλοποιώντας αυτό το πρόγραμμα θα μπορέσουμε με σταθερότητα και με ευθύνη λύση. Λέμε ότι ποιος θα εγγυηθεί τους μισθούς του Ιουνίου. Εμείς είμαστε μια δύναμη που έχουμε δείξει ότι λειτουργούμε με ευθύνη, με σταθερότητα, αλλά και με σύνεση και με ευθύνη απέναντι στο ελληνικό λαό. Μπορούμε να καταφέρουμε να βγάλουμε τη χώρα από την κρίση. Ζητάμε την ψήφο του. Θέλουμε να έρθουμε πρώτο κόμμα. Και έχουμε πει ότι ακόμη και αυτοδύναμοι να είμαστε, η κρίση και το μέγεθος της κρίσης είναι τόσο μεγάλο που δεν μπορεί ένα κόμμα από μόνο του να λάβει αυτή την ευθύνη. Την είχαμε εμείς το προηγούμενο διάστημα και ξέρετε πάρα πολύ καλά πού οδηγηθήκαμε. Πλειοψηφία 45% με 160 βουλευτές. Η κρίση όμως είχε τέτοιο μέγεθος που δεν μπορέσαμε να τα φέρουμε πέρα. Γι' αυτό λέμε ότι είμαστε ανοιχτοί σε οποιαδήποτε συνεργασία, να υλοποιήσουμε τις δεσμεύσεις που έχουμε ως χώρα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φέρουμε σε πέρας αυτό που έχουμε ξεκινήσει, αυτό που έχουμε κάνει μέχρι τώρα, που είμαστε σε σωστή κατεύθυνση. Δεν έχουμε ακούσει καμία διαφορετική πρόταση σε αυτόν τον προεκλογικό αγώνα. Είμαστε 4 μέρες πριν τις εκλογές και πραγματικά δεν έχει αρθρώσει κανένα πολιτικό κόμμα μια διαφορετική άποψη πώς θα βγούμε από την κρίση. Ίσως με εξαίρεση το ΚΚΕ που λέει ότι εγώ θέλω εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, εκτός ευρώ, να βρούμε μια άλλη διαφορετική βαλκανική λύση, δεν ξέρω με τι τρόπο. Αλλά αυτά όλα τα πράγματα στρατηγικά δεν έχω ακούσει καμία άλλη λύση. Κύριε Χαλβατζή, έτσι κι αλλιώς ακούμε για μεταρρυθμίσεις, ακούμε για αλλαγή του μοντέλου διακυβέρνησης, του μοντέλου διοίκησης και λειτουργίας του κράτους. Ας ξεκινήσουμε από αυτό και θα σας ζητήσω συνέχεια οπωσδήποτε θέση σας για την κυβέρνηση της επόμενης μέρας. Να ξεκινήσουμε από αυτό, γιατί πρώτον γίνεται μια πολύ μεγάλη σπέκουλα. Πασόκ και Νέα Δημοκρατία. Και καλά κάνουν, δικαίωμά τους είναι. Συμφωνούν απόλυτα σε όλα. Στα στρατηγική σημασία ζητήματα. Στην πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών, του ΝΑΤΟ, στην πολιτική των ιμπεριαλιστικών επεμβάσεων. Συμφωνούν στη δημοσιονομική πολιτική. Συμφωνούν στα πάντα. Βεβαίως, στα κεντρική σημασία ζητήματα συμφωνούν. Υπάρχουν δευτερεύοντα ζητήματα, τριτεύοντα ζητήματα, μερεμετίσματα και ασιδώματα. Σε αυτά διαφωνούν. Βεβαίως δεν είναι ίδια τα κόμματα, γιατί και οι καταβολές δεν είναι ίδιες. Ωστόσο όμως συγκυβερνούν. Και ξέρετε κύριε Φουρλή, μπορεί η Νέα Δημοκρατία να μην ψήφισε το πρώτο μνημόνιο. Ψήφισε όμως το 65% των νόμων οι οποίοι εφάρμοζαν το μνημόνιο. Και σήμερα